άλλο από εδώ. Ήρθε ένα μήνυμα τώρα και λέει στο κέντρο της Γλυφάδας προχθές 2 θωρηκτά που θεωρούνται οχήματα. Προφανώς είναι αυτά τα θηρία, πώς τα λένε. Αυτές οι τζιπάρες, τόσο δεν ξέρω καλά την αρχή. Αυτά τα τζιπ που είναι σε τριαξονικά. Και λέει Χάμερ. Χάμερ. Και άμα δεν έχει Χάμερ ο άλλος και έχει κανένα σε ατύπησα, έχει το Χάμερ στο προπαγκάζ και τον βγάζει. Το Χάμερ ή το Σεκούρ. Γιατί μιλάμε για αγγλικά. Λέει ένας φίλος λοιπόν που στείλε μήνυμα, λόγω διαφωνίας λέει σταμάτησαν μέσα στη μέση του δρόμου, βγήκε ο ένας να τσακωθεί με τον άλλον και ο ένας με μια μπάκα από εδώ ίσα μαύριο νταΐς έβγαλε περίστροφο. Εδώ έχει βγει περίστροφο σε ποδοσφαιρικό αγώνα, παρόν ήμουνα και τον δείχνανε και οι κάμερες στον τύπο. Και δεν ξέρω, δικάστηκε ποτέ αυτό. Δεν το διάβασα καμία εφημερίδα πάντως. Μπορεί να δικάστηκε να μην το διάβασα εγώ. Δεν διαβάζω και παραπάνω από 8 εφημερίδες την ημέρα, ούτε πού να το δω. Αχ, να έχω και ένα ποίημα. Αλίκη μου, κάθε ωραίος πίνακα στα μάτια σου, κάθε όμορφο ποίημα το χαμόγελό σου, κάθε λαμπερή νύχτα η σκέψη σου, κάθε φωτεινό αστέρι η μορφή σου. Το στείλει ένα φίλο το όνομά του, δεν γράφωσα, ένας φίλος δεν έστειλε ένα φίλο. Αυτό είναι μια ώρα δύσκολη με τον Χριστόφορο Ζαλίκο. Ο Αλέξανδρος Κιτούλης είναι στα κουμπάκια του ήχου. Ο Θέμης Παπαπαναγιώτου παίζει καλές ελληνικές παραδοσιακές μπαλάντες όπως όλα αυτά το μήνα. Μπαλάντα. Ό,τι έχει, μπαλάντα. Λοιπόν, και η Μαρία Σπυρόερα κάνει όλα τα υπόλοιπα, απαντάει στο τηλέφωνο 6009-604-526. Βρίσκει θέματα και εγώ βλέπω και τα μηνύματα απευθείας. Αν στείλετε, γράφετε net, αφήνετε ένα κενό διάστημα, γράφετε αυτό που θέλετε και το στέλνετε στο 4160. Έχω πολλά μηνύματα βλέπω. Ποιητικά. Βατραχάκι μου σ' αγαπάω για την Κατερίνα μου. Νίκος. Κατερίνα, ο Νίκος έστειλε ένα μήνυμα που λέει Βατραχάκι μου σ' αγαπάω. Άλλο, Γιώργος λέει είπατε τσεκούρι και θυμήθηκα την ταινία του Κώστα Γαβρά. Ναι, που ένας άνεργος για να αποκτήσει εργασία κοντά με τους πρώην ανταγωνιστές. Ναι. Μην τα λες αυτά τώρα γιατί μπορεί να ακούει και ο πρόεδρος του ΣΕΒ. Μην βάζεις ιδέες γενικά στον κόσμο. Άστο. Όποιος την είδε την ταινία την είδε. Λοιπόν, τι άλλο. Πες το όνομα, η Αλίκη μου είναι η κόρη μου. Συγγνώμη κύριε Ρωμανέ, θα το πω το όνομα. Που ήταν το μήνυμα πριν που έλεγε για την Αλίκη, για αυτό το ωραίο. Ωραία, η Αλίκη είναι η κόρη, δεν το κατάλαβα. Μου φάνηκε λίγο πιο... Ο κύριος Ρωμανός λοιπόν το γράψε εκείνο το ποίημα για την Αλίκη. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gonna stay. No sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away, I know, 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 I know. Hey, I ought to leave the young thing alone, but ain't no sunshine when she's gone. Ain't no sunshine when she's gone. Darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away, anytime she goes away, anytime she goes away, anytime she goes away.
this time where she's gone. I wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away, I know, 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 I know. Hey, I ought to leave the young thing alone, but ain't no sunshine when she's gone. Ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every